Ευχαριστούμε πολύ τον καθηγητή κύριο Ιφαντή για την πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία του, που έχει πρακτικές προεκτάσεις. Όπως είπε και ο ίδιος, θα πρέπει να αξιοποιηθούν αυτά τα δεδομένα σε πρακτικό επίπεδο και θες και ένα άλλο πολύ σοβαρό θέμα, πόσο συχνή είναι η κατάθλιψη σε ανθρώπους με σωματικά νοσήματα, πόσο πολύ πρέπει να το προσέξουν αυτό οι ψυχίατροι στα γενικά νοσοκομεία και ακόμη το πολύ σημαντικό της αυτοκτονικότητας αυτών των αρρώστων σε πολύ μεγάλο βαθμό, που σημαίνει ότι πρέπει να προσπαθήσουμε σε αυτή την κατεύθυνση, δηλαδή να κάνουμε εξειδικευμένες μονάδες στα γενικά νοσοκομεία για αυτοκτονικούς αρρώστους. Το διάλειμμα για καφέ, λέει, σημείωση ήταν μόλις 10 λεπτά λόγω έλλειψης χρόνου. Δυστυχώς, και πρέπει να τρέξουμε πολύ γρήγορα. Ο επόμενος ομιλητής είναι ο κύριος Νίκος Μανιαδάκης, παρακαλώ, αναπληρωτής κοσμήτωρας και διευθυντής τομέα οργάνωσης και διοίκησης υπηρεσιών υγείας στην Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας. Θα μας μιλήσει με θέμα ψυχικά νοσήματα, σημαντικό πρόβλημα δημόσιας υγείας. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Είστε από τους τελευταίους, όσο μπορείτε πιο γρήγορα. Να σεβαστώ τον χρόνο, τα 15 λεπτά που μου έχετε διαθέσει. Να σας ευχαριστήσω καταρχήν για την ευγενική και τιμητική αυτή πρόσκληση. Και όπως υπονοεί ο τίτλος, πράγματι θα σας δείξω πολλά στοιχεία που συνηγορούν στην άποψη και στην πεποίθηση ότι τα ψυχικά νοσήματα αποτελούν ένα πρόβλημα δημόσιας υγείας. Και πώς να μην αποτελούν ένα πρόβλημα δημόσιας υγείας, αφού μέχρι τώρα οι προηγούμενοι ομιλητές ανέφεραν ότι ανάλογα με τον ορισμό που χρησιμοποιούμε και τον τρόπο που μετράμε την ψυχική νόσο, αυτή αφορά από 20 έως 40% σε πολλές περιπτώσεις, σε πολλές χώρες του πληθυσμού. Άρα, λοιπόν, εξορισμού, τα ψυχικά νοσήματα αφορούν ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού, είναι συχνά, εμφανίζονται νωρίς στη ζωή μας και άρα επιβαρύνουν ανθρώπους σε παραγωγική ηλικία, χαρακτηρίζονται από χρονιότητα και προκαλούν σημαντική ανικανότητα σε σχέση με άλλες ασθένειες, όπως θα σας δείξω στη συνέχεια. Αυτά όλα έχουν ως αποτέλεσμα να επιβαρύνουν σημαντικά και τα συστήματα υγείας και τις κοινωνίες, σε ό,τι αφορά τις επιπτώσεις για την ποιότητα της ζωής μας και την ικανότητά μας να παράγουμε και να ζήσουμε μια κανονική ζωή. Και όπως ήδη υπενήχθηκε η πρώτη ομιλήτρια σήμερα το πρωί, η κυρία Κολόμπο, μάλλον δεν αντιμετωπίζονται αποτελεσματικά και ισότιμα από τα περισσότερα συστήματα υγείας και αυτό έχει και οικονομικό και κοινωνικό κόστος, το οποίο πρέπει να μας απασχολήσει. Ξεκινώντας λοιπόν από την συχνότητά τους, πράγματι από πρόσφατες μελέτες που έχουν δημοσιευθεί σε έγκριτα διεθνή περιοδικά, τα ψυχικά νοσήματα στην Ευρώπη, αν τα υπολογίσει κανείς όλα, αφορούν σχεδόν τον 38% του πληθυσμού, νούμερο το οποίο μεταφράζεται περίπου σε 165 εκατομμύρια Ευρωπαίους. Για να μπορέσουμε να κάνουμε μια σύγκριση, εδώ επέλεξα τον διαβήτη, ο οποίος είναι μια ασθένεια η οποία απασχολεί πάρα πολύ τα συστήματα υγείας. Στην Ευρώπη, 45 εκατομμύρια πάσχουν από διαβήτη, ωστόσο 50 εκατομμύρια περισσότεροι ασθενείς πάσχουν από κατάθλιψη και αγχώδεις διαταραχές μόνο. Επομένως, λοιπόν, αντιλαμβάνεστε το μέγεθος και τον αριθμό των συνανθρώπων μας σε ευρωπαϊκό επίπεδο που πάσχουν από την ψυχική νόσο και τις ψυχικές διαταραχές. Και βεβαίως, αντίστοιχα είναι τα στοιχεία και στη χώρα μας, όπου πρόσφατα δημοσιεύτηκε μια μεγάλη επιδημιολογική έρευνα, η οποία τα στοιχεία της επικεντρώθηκαν με βάση έρευνες που έγιναν σε 4.500 με 5.000 πολίτες στην Ελλάδα. Και βεβαίως μπορεί κανείς να δει ότι το 7% του πληθυσμού στην χώρα μας εμφανίζει είτε κατάθλιψη είτε αγχώδη διαταραχή, γεγονός που υποδηλώνει τον μεγάλο αριθμό και το μείζον πρόβλημα που αποτελεί η ψυχική νόσος και στη χώρα μας. Και βεβαίως, όπως βλέπετε στο διάγραμμα αυτό, η ψυχική νόσος εμφανίζεται νωρίς στην ηλικία μας. Σύμφωνα με μια μελέτη που δημοσιεύθηκε πρόσφατα, μέχρι την ηλικία των 25 ετών, το 75% των ασθενών έχει νοσήσει μέχρι την ηλικία αυτή, γεγονός που εξηγεί και τη μεγάλη επίπτωση που έχει στην ποιότητα της ζωής μας και βεβαίως στην παραγωγικότητα και την ποιότητα της ζωής μας. Δεν είναι μόνο ότι εμφανίζεται συχνά η ψυχική νόσος, δεν είναι ότι αφορά ανθρώπους σε νεαρές ηλικίες, αλλά έχει και χρονιότητα, υπό την έννοια ότι
όπως δείχνουν δημοσιευμένες μελέτες, μετά από το πρώτο επεισόδιο, για παράδειγμα στην περίπτωση της κατάθλιψης, ένα 50% των ασθενών θα εκδηλώσουν και δεύτερο επεισόδιο, ένα 80% αυτών των ασθενών και τρίτο και μέχρι και τέταρτο επεισόδιο. Γεγονός που σημαίνει ότι δεν είναι μια ασθένεια, οι διαταραχές δεν είναι ασθένειες οι οποίες έρχονται και παρέρχονται, είναι ασθένειες οι οποίες απασχολούν πάρα πολύ, ταλαιπωρούν τον ασθενή, την ποιότητα της ζωής τους και βεβαίως, όπως θα σας δείξω στη συνέχεια, το σύστημα υγείας. Το σημαντικό βεβαίως και πρέπει να τονιστεί είναι ότι προκαλούν σημαντική ανικανότητα. Από μια μεγάλη μελέτη, παγκόσμια μελέτη από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, η οποία μελέτη μέτρησε την επίπτωση σε ό,τι αφορά την αναπηρία και την ικανότητα 290 διαφορετικών καταστάσεων που προκαλούνται από τις παθήσεις που πάσχει ο άνθρωπος. Βλέπετε ότι τα ψυχικά νοσήματα επιβαρύνουν πάρα πολύ την ποιότητα της ζωής μας, δημιουργούν ανικανότητα, δημιουργούν αναπηρία, η οποία αναπηρία είναι εξίσου σημαντική με άλλες παθήσεις, τις οποίες τις θεωρούμε στα συστήματα υγείας πολύ σημαντικές. Αφιερώνουμε πόρους, επενδύουμε πάρα πολλά στην διαχείρισή τους. Βλέπετε ότι οι ασθενείς με σχιζοφρένεια έχουν τον ίδιο δείκτη βαρύτητας αναπηρίας με ασθενείς με τετραπληγία και τραύμα στη σπονδυλική στήλη. Η κατάθλιψη έχει περίπου την ίδια βαρύτητα με τον μεταστατικό καρκίνο. Η κατάχρηση αλκοόλ περίπου την ίδια βαρύτητα με την κρίση χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας. Με άλλα λόγια, η ψυχική νόσος επιβαρύνει την ποιότητα της ζωής μας στο ίδιο σημαντικά, το ίδιο βαθιά με άλλες πολύ σοβαρές παθήσεις, τις οποίες τείνουμε, όπως θα σας πω στη συνέχεια, να διαχειριζόμαστε λίγο καλύτερα συστήματα υγείας, επενδύουμε περισσότερους πόρους, στελεχώνουμε καλύτερα τις υπηρεσίες υγείας και ασφαλώς το ίδιο θα έπρεπε να κάνουμε λόγω της σημαντικότητάς της και με την ψυχική νόσο, τις ψυχικές διαταραχές. Επομένως, λοιπόν, προσπάθησα στην εισαγωγική αυτή ομιλία μου να πω ότι τα ψυχικά νοσήματα πρέπει να μας απασχολήσουν, αποτελούν ένα πρόβλημα δημόσιας υγείας, δεδομένου το ότι έχουν υψηλή συχνότητα, εμφανίζονται σε μικρές ηλικίες, έχουν μεγάλη διάρκεια και προκαλούν σοβαρές αναπηρίες. Όλα αυτά μαζί συνηγορούν στο γεγονός ότι το οικονομικό και το κοινωνικό φορτίο των ψυχικών νοσημάτων είναι πολύ σημαντικό και για τα συστήματα υγείας αλλά και για την κοινωνία ευρύτερα, όπως θα σας δείξω στη συνέχεια. Εδώ βλέπετε, σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, στην Δυτική Ευρώπη, τα Disability Adjusted Life Years που σχετίζονται με διαφορετικές παθήσεις, δηλαδή τα έτη ζωής προσαρμοσμένα ως προς την ανικανότητα ή αναπηρία των ατόμων. Και βλέπετε ότι σε μεγάλες ηλικίες είναι ο καρκίνος και τα καρδιαγγειακά νοσήματα τα οποία επιβαρύνουν περισσότερο την κατάσταση της υγείας μας, αλλά στις μικρότερες ηλικίες, εδώ βλέπετε σε πολύ μικρές ηλικίες, από τα 10-15 χρόνια και μετά, στα 20, δηλαδή σε παραγωγικές ηλικίες, εκεί που το άτομο παράγει για την οικονομία, βλέπετε ότι μετά τα μυοσκελετικά προβλήματα, εδώ το πράσινο, στην Δυτική Ευρώπη δείχνει ότι η δεύτερη αιτία που αφορά απώλεια ανθρώπινης ζωής προσαρμοσμένη προς την ικανότητα προς εργασία και στην αναπηρία είναι οι ψυχικές διαταραχές. Και το ίδιο βεβαίως συμβαίνει και για τη χώρα μας. Βλέπετε, μάλιστα σε μεγαλύτερο βαθμό, βλέπετε ότι, όπως είπα, στις μεγάλες ηλικίες είναι ο καρκίνος και τα καρδιαγγειακά νοσήματα, αλλά στις μικρότερες, στις πιο μικρές ηλικίες είναι τα μυοσκελετικά και οι ψυχικές διαταραχές αυτές που είναι οι αιτίες, οι γενεσιουργικές αιτίες απώλειας ετών ζωής προσαρμοσμένων προς την ανικανότητα. Αν κοιτάξει κανείς τα στοιχεία της χώρας μας, σύμφωνα με τους διεθνείς οργανισμούς, τα ψυχικά νοσήματα αποτελούν την τέταρτη αιτία απώλειας ετών ζωής προσαρμοσμένα προς την αναπηρία. Και είναι η τέταρτη αιτία μετά τα καρδιαγγειακά, τον καρκίνο και τα μυοσκελετικά νοσήματα, αφορούν το 10% των Disability Adjusted Life Years στη χώρα μας, αλλά βεβαίως αυτός είναι ο μέσος όρος. Όπως σας έδειξα προηγουμένως, στις μικρότερες ηλικίες, στις παραγωγικές ηλικίες, είναι η δεύτερη αιτία απώλειας ανθρώπινης ζωής. Και βλέπετε ότι η κατάθλιψη, αν κοιτάξει κανείς, οφείλεται στην κατάθλιψη το 44% των τάλις και στην αγχώδη διαταραχή το 20% των τάλις
και βλέπετε και τις υπόλοιπες αιτίες. Αν κοιτάξουμε ευρύτερα τα ψυχικά νοσήματα στο σύνολο όλων των νοσημάτων, βλέπετε η κατάθλιψη αφορά το 4% των τάλις σε σχέση με το ισχαιμικό εγκεφαλικό επεισόδιο που είναι μικρότερο, τη ΧΑΠ και το σαχαρό διαβήτη. Και επέλεξα να συγκρίνω την ψυχική νόσο με άλλες παθήσεις, όπως είναι τα εγκεφαλικά επεισόδια, ο διαβήτης, ακριβώς για να δείξω τη σπουδαιότητα και τους λόγους για τους οποίους πρέπει και εκεί να επενδύσουμε στα συστήματα υγείας, προκειμένου να γίνουμε πιο αποτελεσματικοί στη διαχείρισή μας. Ένας άλλος σημαντικός δείκτης είναι τα life years lost due to disability, δηλαδή τα έτη ζωής που χάνονται από ανικανότητα για εργασία. Και βλέπετε στη Δυτική Ευρώπη, αν κοιτάξει κανείς την εικόνα, ειδικά στους νέους ανθρώπους, είναι αποκαρδιωτική, είναι μεγάλη η επίπτωση τόσο στην Ευρώπη όσο και στη χώρα μας των ψυχικών διαταραχών. Βλέπετε στις μικρές ηλικίες, σε ανθρώπους 30 ετών, 35 ετών, πόσα έτη ζωής χάνονται ετησίως εξαιτίας της ανικανότητας και της αναπηρίας που απορρέει από τις ψυχικές νόσους. Και βεβαίως βλέπετε ότι σε ό,τι αφορά την απώλεια ετών ζωής λόγω αναπηρίας, είναι η δεύτερη αιτία, όλα μαζί τα ψυχικά νοσήματα, μετά τα μυοσκελετικά. 20% στη χώρα μας των ετών ανθρώπινης ζωής που χάνονται ετησίως εξαιτίας αναπηρίας που σχετίζεται με ψυχικά νοσήματα είναι η δεύτερη αιτία. Και βεβαίως βλέπετε πάλι εδώ την κατανομή. Η κατάθλιψη αφορά το 46%, η αγχώδη διαταραχή το 18% και στη συνέχεια οι άλλες παθήσεις. Βλέπετε ότι στο σύνολο των νοσημάτων, μετά τον πόνο της μέσης, η κατάθλιψη είναι η δεύτερη αιτία που σχετίζεται στη χώρα μας με year lives lost due to disability. Όλα αυτά έχουν τώρα οικονομικές επιπτώσεις για τα συστήματα υγείας. Βλέπετε ότι σύμφωνα με έγκριτες αναλύσεις που παρουσιάστηκαν στο Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ, τα ψυχικά νοσήματα όλα μαζί αφορούν το 35% του οικονομικού φορτίου που σχετίζεται με την διαχείριση όλων των νοσημάτων. Επομένως, λοιπόν, επιβαρύνουν σημαντικά τα συστήματα υγείας και τις οικονομίες ευρύτερα. Ο λόγος είναι ότι επιβαρύνουν πάρα πολύ την κατάσταση των ασθενών και στο πλαίσιο αυτό χρειάζεται να κάνουν παραπάνω χρήση υγειονομικών πόρων. Βλέπετε εδώ από μια μελέτη που παρουσιάστηκε πρόσφατα ότι ασθενείς που έχουν ψυχική νόσο και ταυτόχρονα πάσχουν από άλλες παθήσεις, όπως καρδιακή ανεπάρκεια, εγκεφαλικά και άλλες παθήσεις, εμφανίζουν όταν συνυπάρχει με την πάθηση ψυχική νόσος 33 μέχρι 170 φορές παραπάνω δαπάνη, παραπάνω υγειονομικούς πόρους που καταναλώνουν. Επομένως, λοιπόν, αντιλαμβάνεστε η συνύπαρξη της ψυχικής νόσους, πόσο πολύ επιβαρύνει την κατάσταση της υγείας των ασθενών για να κάνουν τόσο σημαντική χρήση των πόρων. Εκτιμήθηκε πρόσφατα συνολικά στην Ευρώπη ότι το 2010 κόστισε στις οικονομίες μας όλο το φορτίο των ψυχικών νόσων, έφτασε τα 800 δισεκατομμύρια ευρώ. Για να καταλάβουμε και να συγκρίνουμε, το ΑΕΠ της χώρας μας αυτή τη στιγμή είναι κάτω από 200 δισεκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή μιλάμε ότι κάθε χρόνο στην Ευρώπη στοιχίζει η ψυχική νόσος όσο θα παράγει η χώρα μας στη διάρκεια 4,5 ετών. Και βλέπετε ότι πολλοί από αυτούς τους ασθενείς δημιουργούν υψηλό κόστος στα συστήματα υγείας που φτάνει τα 6 με 7.000 ευρώ ετησίως. Βλέπετε ότι τα συστήματα υγείας επιβαρύνονται με 300 δισεκατομμύρια ευρώ. Ένα μεγάλο μέρος του οικονομικού φορτίου το επιβαρύνονται οι ίδιοι ασθενείς και άλλα μέρη του κοινωνικού συστήματος. Και βλέπετε εδώ και η απώλεια παραγωγικότητας που σας έδειξα προηγουμένως. Η απώλεια παραγωγικότητας, επειδή αφορά ανθρώπους σε παραγωγική ηλικία, φτάνει τα 300 δισεκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή, χάνει η ευρωπαϊκή οικονομία ετησίως 300 δισεκατομμύρια ευρώ από το γεγονός ότι όλοι αυτοί οι νέοι άνθρωποι πάσχουν και δεν παράγουν. Και γι' αυτό, όπως υπόθηκε σήμερα το πρωί από την κυρία Κολόμπο, η μη αποτελεσματική διαχείριση των ασθενών έχει τεράστιο οικονομικό κόστος και πολλά είναι τα ωφέλη και στο οικονομικό επίπεδο που μπορούμε να αποκομίσουμε από την αποτελεσματική διαχείριση των ασθενών, κύριε Πρόεδρε.
Βλέπετε ότι σε ευρωπαϊκές χώρες το 40% των κοινωνικών επιδομάτων σχετίζεται με ψυχικά νοσήματα. Τελειώνοντας λοιπόν, θα ήθελα να σχολιάσω ότι υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία, δυστυχώς, που συνηγορούν στο γεγονός ότι μάλλον, όπως υπόθηκε σήμερα το πρωί, δεν είμαστε αποτελεσματικοί και δεν χειριζόμαστε τους ασθενείς αυτούς ισότιμα μέσα στα συστήματα υγείας. Ενώ σας έδειξα πάρα πολλά στοιχεία που δείχνουν ότι είναι από τις σημαντικότερες πηγές απώλειας ανθρώπινης ζωής, ενώ η ψυχική νόσος αφορά περίπου το 12% των DALYs που σε αιτήσια βάση, δηλαδή της ανθρώπινης απώλειας ζωής προσαρμοσμένη προς την ικανότητα για εργασία, εν τούτης, σύμφωνα με διεθνείς μελέτες, στην Ευρώπη μόνο το 5% των υγειονομικών πόρων κατευθύνεται προς τη διαχείριση αυτών των ασθενών. Υπάρχει λοιπόν μια αναντιστοιχία ανάμεσα στο φορτίο, το υγειονομικό, το κοινωνικό της ασθένειας και στην επένδυση που κάνουμε εμείς προκειμένου να διαχειριστούμε αυτό το φορτίο και κατά συνέπεια η μικρή αυτή επένδυση που κάνουμε έχει και υγειονομικό και οικονομικό και ανθρώπινο κόστος. Όλα αυτά συνηγορούν στο γεγονός ότι πρέπει να επενδύσουμε περισσότερο στη διαχείριση αυτών των ασθενών. Το ίδιο βέβαια ισχύει και για τη χώρα μας. Στη χώρα μας εκτιμήθηκε ότι περίπου το 4,5% των υγειονομικών πόρων απευθύνονται στους ασθενείς με ψυχικά νοσήματα, όταν σας έδειξα στοιχεία που δείχνουν ότι είναι η τέταρτη σημαντικότερη αιτία DALYs και η δεύτερη σημαντικότερη αιτία απώλειας ανθρώπινης ζωής που σχετίζεται με την αναπηρία. Εδώ μια άλλη μελέτη στις σκανδιναβικές χώρες έδειξε, βλέπετε, το προσδόκιμο ζωής ασθενών του γενικότερου πληθυσμού και με το σκούρο μπλε βλέπετε το προσδόκιμο της ζωής των ασθενών που πάσχουν από ψυχικά νοσήματα. Αυτή η κατάσταση μάλλον είναι αποκαρδιωτική. Οι άνθρωποι αυτοί ζουν 15 με 20 χρόνια λιγότερο από ότι ο γενικός πληθυσμός στις χώρες αυτές. Και παρά το γεγονός ότι σταδιακά, στη διάρκεια των τελευταίων δεκαετιών, έχει ανέλθει τόσο το προσδόκιμο ζωής γενικότερα των πληθυσμών αυτών των χωρών, όσο και το προσδόκιμο ζωής των ψυχικά ασθενών σε αυτές τις χώρες, εν τούτης είναι άξιον αναφοράς ότι το gap, το κενό στο προσδόκιμο ζωής, ανάμεσα στο γενικό πληθυσμό και στους ασθενείς με ψυχική νόσο παραμένει. Ζουν 10 με 15 χρόνια λιγότερο. Έχουν 2 με 3 φορές υψηλότερη θνητότητα από το γενικός πληθυσμός. Αυτό σημαίνει ότι μάλλον κάτι δεν κάνουμε καλά, δεδομένης όλης της τεχνολογίας, της φαρμακευτικής και της υπόλοιπης τεχνολογίας που έχουμε στη διάθεσή μας στα συστήματα υγείας. Τελειώνοντας, εδώ από μια μελέτη στην Αυστραλία, μόνο το 1/3 των ασθενών που έχουν πάθει έμφραγμα και χρήζουν επαναγκίωσης, τουλάχιστον στην Αυστραλία, και έχουν ψυχική νόσο, μόνο το 1/3 των ασθενών υπόκειται στην ενδεδειγμένη θεραπεία. Οπότε όλα αυτά συνηγορούν μάλλον στο γεγονός, όπως είπα προηγουμένως, αλλά υπόθηκε και από την καλεσμένη μας, ότι μάλλον η διαχείρισή τους, η προσέγγιση μας στο σύστημα υγείας δεν είναι ούτε ισότιμη, ούτε αποτελεσματική, σε αντιστοιχεία με το μεγάλο φορτίο που προκαλούν αυτές οι παθήσεις. Και βεβαίως, οφείλω να τονίσω τα στοιχεία που παρουσίασε ο κ. Λιονής σήμερα το πρωί. Μάλλον η κατάσταση για τη χώρα μας είναι αποκαρδιωτική. Είμαστε ουραγοί και βεβαίως σε ό,τι αφορά την ολοκληρωμένη φροντίδα και τον τρόπο με τον οποίο διαχειριζόμαστε αυτούς τους ασθενείς, και δεν θέλω να συγκρίνω την Ελλάδα με την Πορτογαλία. Βλέπετε ότι πάνω από την Ελλάδα είναι η Σλοβακία, η Λιθουανία και χώρες με πολύ μικρότερους προϋπολογισμούς για υπηρεσίες υγείας από ότι εμείς, χώρες με πολύ μικρότερο κατακεφαλήν ΑΕΠ από ότι εμείς. Βλέπετε λοιπόν ότι αν λάβει κανείς υπόψη ότι υπάρχει ένα σχόλιο στη μελέτη αυτή, λέει ότι ακόμα και στην χώρα με την υψηλότερη αξιολόγηση, δηλαδή τη Γερμανία, πολλές φορές υπάρχουν μεγάλες ανεπάρκειες και αναποτελεσματικότητα στη διαχείριση των ασθενών. Φανταστείτε λοιπόν πόσο μεγάλες αναποτελεσματικότητες και μη ισότιμη μεταχείριση ενδεδειγμένα να υπάρχει σε χώρες όπως εμείς, που τουλάχιστον σε αυτή τη μελέτη αξιολογηθήκαμε ως ουραγοί. Τελειώνοντας και αυτό το τελευταίο slide, μάλλον οφείλω να πω ότι ενδεχομένως να ευθύνεται για αυτό το γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια στα συστήματα υγείας, όταν λαμβάνουμε αποφάσεις για το πού θα επενδύσουμε πόρους, αναφέρθηκε προηγουμένως το θέμα της σχέσης ανάμεσα στο κόστος και στην αποτελεσματικότητα της θεραπείας. Τα συστήματα υγείας, οι οργανισμοί αξιολόγησης υπηρεσιών υγείας, όπως είναι το NICE στην Αγγλία, όπως είναι η Transparency Commission στη Γαλλία ή η AIFA στην Ιταλία, δίνουν πάρα πολύ μεγάλη έμφαση στο έτος ζωής που κερδίζουμε μέσα
από τις παρεμβάσεις μας, δηλαδή στο πόσο επιμικρύνουμε την ανθρώπινη ζωή, χωρίς να δίνουν αντίστοιχα μεγάλη έμφαση στην ποιότητα της ζωής των ασθενών, στην αναπηρία, στην ανικανότητα για εργασία που απορρέει από την νόσο. Και ενδεχομένως λοιπόν θα πρέπει να το ξαναεπισκεφθούμε αυτό το ζήτημα, γιατί μάλλον τα συστήματα υγείας, ο τρόπος που λαμβάνουμε αποφάσεις, διοχετεύουν τους σπόρους εκεί που πραγματικά έχουμε ασθένειες όπως είναι ο καρκίνος, για παράδειγμα, που οι ασθενείς ζουν πολύ λιγότερο και με τη νέα θεραπεία επιμικρύνουμε τη ζωή. Άρα λοιπόν είμαστε λίγο μεροληπτούμε εις βάρος των ασθενών που πάσχουν από νόσο, όπως είναι η ψυχική νόσος, όπου η επίπτωση είναι μεγαλύτερη για την ποιότητα της ζωής μας. Επομένως, λοιπόν, σας αφήνω με ορισμένα ερωτηματικά, ότι μάλλον δεν κάνουμε αρκετά για τους ασθενείς αυτούς και πρέπει να μας απασχολήσει τη συζήτηση για το πόσο θα συνεισφέρουμε όλοι μαζί, ούτως ώστε να επιτύχουμε καλύτερη αντιμετώπιση των ασθενών που πάσχουν από ψυχικά νοσήματα, ειδικά σε μια χώρα που μια πρόσφατη μελέτη την έδειξε να είναι στις τελευταίες θέσεις στην Ευρώπη. Σας ευχαριστώ πολύ.